Ένα σημαντικό ζήτημα που απασχολεί τους κατοίκους της Ναυπάκτου αλλά και των κοντινών δημοτικών διαμερισμάτων είναι αυτό της έλλειψης των πεζοδρομίων, ακόμα και σε κεντρικούς άξονες κυκλοφορίας, όπως η οδός Θέρμου στα δυτικά και η οδός Δελφών στα ανατολικά της πόλης. Στην προηγούμενη θητεία Τάκη Λουκόπουλου εκτελέστηκε ένα σημαντικό έργο δημιουργίας πεζοδρομίων με τις κατάλληλες ράμπες προσβασιμότητας και με όδευση για άτομα με προβλήματα όρασης, ανατολικά από το Χήμα Ροσκά έως και την οδό Μιχαλόπουλου που οδηγεί στο Τρίτο Γυμνάσιο Ναυπάκτου. Επίσης, τότε εξοικονομήθηκε ένα πολύ μεγάλο ποσό, μεγαλύτερο των 300.000 ευρώ, από το πρόγραμμα Φιλόδημος, όπου αποθηκεύτηκε για περαιτέρω συνέχιση του έργου στα ανατολικά της πόλης, αλλά και τη δημιουργία πεζοδρομίων στην οδό Θέρμου δυτικά. Αυτό το έργο όμως σταμάτησε το 2019 και τα χρήματα που είχε δεσμεύσει η Δημοτική Αρχή Τάκη Λουκόπουλου χρησιμοποιήθηκαν τελικά για άλλους σκοπούς, όπως αγορά οχημάτων και αγορά απορριμματοφόρων. Μόλις πριν περίπου ένα μήνα, δηλαδή με 4 χρόνια καθυστέρηση, το έργο των πεζοδρομίων συνεχίζεται μόνο στα ανατολικά. Βασική μας λοιπόν προτεραιότητα την επόμενη ημέρα είναι η συνέχιση του έργου των πεζοδρομίων ανατολικά από το Χήμα Ροσκά έως και τη Δάφνη και δυτικά από το παλιό Ρεξ στην οδό Θέρμου έως και τις τρίτες εργατικές κατοικίες. Η δημιουργία αυτών των νέων πεζοδρομίων στα ανατολικά και στα δυτικά της πόλης της Ναυπάκτου θα προσφέρουν ασφαλή διέλευση σε 2 μεγάλες και πυκνοκατοικημένες περιοχές της πόλης και θα βοηθήσουν στην μείωση χρήσης του αυτοκινήτου στο ιστορικό και εμπορικό κέντρο της πόλης.